Σκέφτεσαι να πάρεις ηλεκτρικό αυτοκίνητο, αλλά κάτι σε τρομάζει. Δεν υπάρχει λόγος, δεν πρόκειται για διαστημική τεχνολογία. Σύμφωνοι, το πέρασμα στον κόσμο της ηλεκτροκίνησης προκαλεί απορίες. Πού θα φορτίζω και με τι κόστος, πόσο διαφορετικό στην οδήγηση είναι ένα ηλεκτρικό, πόσο μακριά μπορώ να ταξιδέψω, πόσα χρόνια κρατάει η μπαταρία και πόσο θα μου κοστίσει για να την αλλάξω. Σε όλα αυτά τα ερωτήματα, το Go-Car θα ξεχωρίσει τα γεγονότα από τους μύθους που ακολουθούν αυτή τη νέα τεχνολογία. Πρώτα θα εξηγήσουμε πώς λειτουργεί ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Το EV είναι ένα αυτοκίνητο που χρησιμοποιεί ηλεκτρικό ρεύμα αντί για καύσιμο. Αντί για ρεζερβουάρ, διαθέτει μια μεγάλη μπαταρία. Στη θέση του κινητήρα συναντάμε ένα ή και περισσότερα ηλεκτρικά μοτέρ και οδηγείται όπως ένα οποιοδήποτε αυτόματο αυτοκίνητο. Έχει δύο πεντάλ, ένα για να επιταχύνει και ένα για να φρενάρει. Δεν έχει συμπλέκτη καθώς δεν αλλάζει ταχύτητες. Και αυτό το κάνει πιο ευκολοδήγητο μέσα στην πόλη. Πώς θα καταλάβεις ότι οδηγείς σε ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο? Από τη σχεδόν παντελή έλλειψη θορύβου στο ξεκίνημα και στην κίνησή του. Αυτός είναι και ο λόγος που τα ηλεκτρικά διαθέτουν ένα εξωτερικό ηχείο. Στις χαμηλές ταχύτητες εκπέμπει ένα βόμβο που προειδοποιεί τους πεζούς και τους ποδηλάτες για την παρουσία του αυτοκινήτου. Το ηλεκτρικό μοτέρ δεν είναι μόνο πολύ πιο αθόρυβο από έναν κινητήρα εσωτερικής καύσης, καταλαμβάνει και σημαντικά λιγότερο όγκο. Έτσι, στο εμπρός μέρος του αυτοκινήτου, πολλές φορές υπάρχει ένας επιπλέον μικρός αποθηκευτικός χώρος. Αν μη τι άλλο, επαρκής για να βολέψουμε το καλώδιο φόρτισης. Κάτω από το καπό συναντάμε συνήθως και την τυπική 12V μπαταρία. Αυτή τροφοδοτεί με ρεύματα υποσυστήματα του αυτοκινήτου. Για την κίνησή του όμως χρειάζεται μια πολύ μεγαλύτερη μπαταρία. Και αυτή δεν είναι ορατή. Βρίσκεται προστατευμένη στο δάπεδο του αυτοκινήτου και συνήθως καλύπτει το χώρο ανάμεσα στους δύο άξονες. Πώς όμως λειτουργεί στην πράξη ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο? Ακριβώς όπως μια συσκευή που καταναλώνει ηλεκτρικό ρεύμα. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Η ισχύς κάθε ηλεκτρικής συσκευής μετριέται σε βατ. Μια λάμπα μπορεί να έχει ισχύ 5W και ένα σεσουάρ 2000W ή αλλιώς 2 kW. Η ισχύς του ηλεκτροκινητήρα ενός EV μπορεί να είναι για παράδειγμα 100 kW ή, για να το μεταφέρουμε σε μια μονάδα πιο οικία, 136 ύπη. Για την κίνηση του ηλεκτρικού αυτοκινήτου απαιτείται ηλεκτρική ενέργεια. Αυτή είναι αποθηκευμένη στην μπαταρία και μετριέται σε κιλοβατόρες. Η χωρητικότητα μιας μπαταρίας αντιπροσωπεύει την ισχύ σε κιλοβάτ που μπορεί να παρέχει στη διάρκεια μιας ώρας. Έτσι, η κατανάλωση ενός ηλεκτρικού μετριέται σε κιλοβατόρες ανά 100 χιλιόμετρα αντί για λίτρα. Για να κάνουμε τη σύγκριση που σε ενδιαφέρει, ένα ηλεκτρικό καίει περισσότερο ή λιγότερο από ένα συμβατικό αυτοκίνητο. Γενικά, η κίνηση ενός EV μπορεί να είναι πιο οικονομική ακόμη και από ένα πετρελαιοκίνητο αυτοκίνητο της ίδιας κατηγορίας. Αυτό όμως εξαρτάται από την τιμή της κιλοβατόρας και την τιμή του καυσίμου. Κυρίως όμως από το πού φορτίζεις, στο σπίτι, στη δουλειά ή έξω. Γιατί στο σπίτι, με τη χαμηλότερη οικιακή χρέωση της κιλοβατόρας, η φόρτιση μπορεί να είναι ως και 4 φορές πιο οικονομική. Σε κάθε περίπτωση πάντως, η φόρτιση είναι μια απλή διαδικασία. Απλά συνδέεις το καλώδιο στη θύρα φόρτισης του αυτοκινήτου. Τα ηλεκτρικά φορτίζουν με εναλλασσόμενο και συνεχές ρεύμα. Στο σπίτι μπορούμε να φορτίζουμε ακόμη και από μια απλή σούκο. Καλύτερα πάντως από ένα wallbox, μια ειδική εγκατάσταση που εξασφαλίζει ταχύτερη και πιο ασφαλή φόρτιση από την απλή μπρίζα. Και στις δύο αυτές περιπτώσεις, η φόρτιση γίνεται με εναλλασσόμενο ρεύμα, όπως δηλαδή λειτουργούν και οι περισσότεροι δημόσιοι φορτιστές που συναντάμε μέσα στην πόλη. Το συνεχές ρεύμα χρησιμοποιείται στην ταχυφόρτιση. Αυτή γίνεται σε πανίσχυρους φορτιστές που κυρίως συναντάμε στους αυτοκινητόδρομους. Όσο μεγαλύτερη είναι η ισχύς φόρτισης, τόσο πιο γρήγορα γίνεται ο εφοδιασμός. Κάθε ηλεκτρικό αυτοκίνητο έχει μια μέγιστη ισχύ φόρτισης, αλλά φορτίζει χωρίς κανένα πρόβλημα σε φορτιστές τόσο με χαμηλότερη όσο και με υψηλότερη ονομαστική ισχύ. Αν συνδεθεί σε φορτιστή με χαμηλότερη ονομαστική ισχύ, τότε απλά θα φορτίζει πιο αργά. Αν πάλι ο σταθμός ανεφοδιασμού διαθέτει μεγαλύτερη ισχύ από εκείνη του αυτοκινήτου, απλώς δεν θα υπάρχει το αντίστοιχο όφελος στο χρόνο φόρτισης. Το δίκτυο φόρτισης στη χώρα μας αναπτύσσεται με ραγδαίους ρυθμούς. Από μόλις 74 σημεία το 2019, σήμερα υπάρχουν πλέον πάνω από 10.000 φορτιστές ή αλλιώς ένας για κάθε 3 ηλεκτρικά αυτοκίνητα που κυκλοφορούν εκεί έξω. Το δίκτυο ταχυφορτιστών στις εθνικές οδούς κάνει σήμερα ένα ταξίδι με ηλεκτρικό αυτοκίνητο πραγματικά εφικτό. Παρ' όλα αυτά, επειδή είναι πιθανό να μην βρούμε έναν φορτιστή τη στιγμή ακριβώς που η μπαταρία θα έχει αδειάσει, ειδικά στα πιο απομακρυσμένα σημεία,
στη ζωή του οδηγού ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου μπαίνει ο σχεδιασμός της διαδρομής και ο προγραμματισμός των στάσεων εφοδιασμού.